Καλησπέρα σας. Καταρχήν σας εύχομαι καλό Πάσχα. Καλή λαμπρή, όπως ήθιστε να λέγεται στους Ελληνοορθοδόξους. Η εβδομάδα αυτή κυριαρχείται από την προσωπικότητα του Θεανθρώπου του Χριστού. Για τον Χριστό παίρνουμε πολλές πληροφορίες από τα Ευαγγέλια, από τις πράξεις των Αποστόλων. Πέραν όμως των θρησκευτικών βιβλίων υπάρχουν και τα ιστορικά βιβλία, τα οποία αναφέρονται στο Χριστό, του οποίου η ιστορικότης, δηλαδή η ύπαρξη, πλέον δεν αμφισβητείται από κανένα, διότι έχουν βρεθεί και ιστορικά στοιχεία και αρχαιολογικά στοιχεία και γενικώς είναι διαπιστωμένη η ύπαρξή του. Εκείνο το οποίο θα ήθελα να προσέξουμε ιδιαίτερα είναι αυτό που λέγεται δίκη του Χριστού. Είναι λάθος. Ο Χριστός δεν αδικάστη ποτέ. Δεν έγινε καμία δίκη του Χριστού. Απλώς οι Εβραίοι απεφάσισαν να το θανατώσουν. Ο Άννας, το σωστό είναι Ανά, ο Καϊάφας, ο ένας είναι ο αρχιερεύς, ο άλλος είναι ένας βαθύπλουτος πεθερός, εκφράζοντας τις απόψεις του Εβραϊκού Ιερατείου, απεφάσισαν να το σκοτώσουν. Δεν έγινε δικαστήριο, δεν εκλήθη να απολογηθεί, δεν εξετάστησαν μάρτυρες, δεν έγινε κανένα άλλο διαδικαστικό μέσο το οποίο να παρουσιάζει τη συγκρότηση ενός δικαστηρίου. Αφού λοιπόν είπαν ότι θα το σκοτώσουν, τον πήγαν στο Πιλάτο για να επικυρώσει την θέλησή του. Δηλαδή ουσιαστικά θέλαν να μεταφέρουν την θανατική ποινή και την εκτέλεσή της στο πρόσωπο του Πιλάτου. Ο Πιλάτος είναι πραγματικά ένα αξιόλογο πρόσωπο. Όταν μελετήσει κάποιος και τα Ευαγγέλια αλλά και άλλα στοιχεία, διότι υπάρχουν ιστορικά στοιχεία για τον Πιλάτο, στο Σουίδα, στο Μαλάλα, στον Ευσέβιο, αλλά έχουμε και τις πράξεις Πιλάτου, διάκτεν Πιλάτους, έχουμε την αναφορά Πιλάτου, αναφορά Πιλάτη και παράδοση Πιλάτη, τα οποία το 1890 περίπου ο Κωνσταντίνος Ντίσεντροφ, ο Γερμανός καθηγητής θεολογίας, τα βρήκε στους ελληνικούς και λατινικούς κώδικες και τα εξέδωσε. Έχουμε λοιπόν ιστορικά στοιχεία. Ο Πιλάτος ήταν μία πραγματικά αξιόλογη προσωπικότης. Ήταν βέβαιος ότι δεν ετέλεσε κάποιο αδίκημα ο Χριστός για τον οποίο τον κατηγορούσαν οι Εβραίοι. Συγκεκριμένα ο Πιλάτος είχε διοριστεί από τον αυτοκράτορα Τιβέριο, είχε οριστεί επίτροπος της Ιουδαίας. Ο επίτροπος της Ιουδαίας ήταν μια θέση πολιτική και στρατιωτική που είχε μόνο ένα σκοπό, την επιβολή της Pax Romana, της Ρωμαϊκής Ειρήνης. Ήταν δηλαδή ένας πολιτικός και στρατιωτικός διοικητής αυτής της υποδούλου στους Ρωμαίους Ρωμαϊκής επαρχίας που ήταν η Ιουδαία. Ευασίλευσε, όπως ελέγοντο κατά τη συνήθεια της εποχής, το 26 μέχρι το 36 μετά Χριστό. Στο διάστημα αυτό οι Εβραίοι συνέλαβαν τον Χριστό, δηλαδή το 33 μετά Χριστό, αφού προηγουμένως είχαν καλλιεργήσει εις βάρος του Ιησού ψυχολογικά το έδαφος, ο Πιλάτος να επικυρώσει τη θανατική καταδίκη και να διατάξει την εκτέλεσή του. Οι Εβραίοι δεν μπορούσαν να τον εκτελέσουν διότι ο Ιησούς ήταν Ρωμαίος πολίτης. Δεν είχαν δηλαδή νομικά το δικαίωμα. Πώς ήταν Ρωμαίος πολίτης? Όλοι οι Έλληνες ήσαν Ρωμαίοι πολίτες. Μόνον οι Έλληνες, κανείς άλλος αλλόφιλος δεν ήταν ο Ρωμαίος πολίτης. Μόνον οι Έλληνες. Και ο Χριστός ήταν Έλλην. Αυτό θα το πούμε παρακάτω, είναι εξεκριβωμένο και απορώ πως η Ορθόδοξος Εκκλησία δεν το αξιοποιεί. Πριν οδηγήσουν τον Χριστό στον Πιλάτο,
πήγαν δύο ιερείς, Νεφθαλήμ, Λεβί, οι οποίοι άρχισαν να κατηγορούν τον Χριστό ότι υπάρχει κάποιος εδώ ο οποίος περπατεί, ο οποίος θεραπεύει, είναι μάγος, είναι γόης, είναι βλάσιμος. Λέει ο Πιλάτος, τι παράνομο κάνει. Λέει, δεν τηρεί τα Σάββατα. Και τι με νοιάζει, λέει ο Πιλάτος, αν δεν τηρεί τα Σάββατα. Αυτό δεν είναι κανένα δίκημα, μα λέει ότι είναι γιος του Θεού. Σκασίλα του Πιλάτου αν λέει κάποιος ότι είναι γιος του Θεού. Εν τω μεταξύ ρωτάει έναν υπηρέτη του, έναν Ρωμαίο, του λέει, για ποιον μου λένε εδώ. Του λέει ο υπηρέτης, σου λένε για κάποιον ο οποίος κάνει θαύματα, γιατρεύει ασθενείς και τον είχαν υποδεχθεί οι Εβραίοι με την κραυγή Οσανά, ότι είναι ο σωτήρας κτλ. Λέει στους Εβραίους, είναι αλήθεια αυτά που μου λέει. Οι Εβραίοι απευθύνονται στον Ρωμαίο και του λένε, εσύ που ξέρεις τι θα πει Οσανά αφού δεν είσαι Ιουδαίος. Λέει εκείνος, δεν ξέρω, αλλά ρώτησα. Αλήθεια τον είχατε υποδεχτεί? Τον είχαμε υποδεχτεί. Και τώρα μου λέτε να τον σκοτώσω, τότε γιατί τον υπεδέχεστε και κραυγάζατε υπέρ αυτού? Και τότε οι Ιουδαίοι ουδέν είχον αντιπίν. Δεν είχαν να πούν τίποτε. Μετά από αυτά οδηγούν τον Χριστό στον Πιλάτο. Ο Πιλάτος ήταν ο εχθρός των Εβραίων. Τους ενίσχυε. Πολλές φορές είχε διατάξει σφαγάς των Εβραίων, εξορίας των Εβραίων και τους περιεφρώνει. Ο ίδιος ο Πιλάτος ήταν ελληνικής καταγωγής. Αν έχουμε χρόνο θα σας τα εξηγήσω. Και η σύζυγός του, η Πρόκλη, ήταν και αυτή ελληνικής καταγωγής, η οποία μάλιστα, ενώ ο Πιλάτος εκάθετο στο θρόνο του, όπως αναφέρει ο Ευαγγελιστής Ματθαίος, οι άλλοι Ευαγγελιστές δεν το αναφέρουν, αυτός το αναφέρει, του έστειλε έναν αγγελιαφόρο με ένα σημείωμα, στο οποίο του έγραφε, πρόσεξε του λέει, εχθές το βράδυ είδα φοβερά όνειρα, μη κάνεις κανένα κακό σε αυτόν τον καλό άνθρωπο. Πράγμα τον οποίο τον επηρέασε. Ελέγεται το Πρόκλη. Λοιπόν, κάθεται ο Πιλάτος τώρα απέναντι με τον Χριστό, βλέπει την εντυπωσιακή του προσωπικότητα, ένας γαλήνιος άνθρωπος, ο οποίος δεν φοβείται το θάνατο, τον ερώτησε, εδώ οι δικοί σου σε κατηγορούνε και λένε ότι είσαι πλάστιμος, γόης και τα λοιπά. Μάλιστα είχε πει προηγουμένως, μα τι κακό κάνει. Λέει παραβιάζει το Σάββατο. Δηλαδή πώς, θεραπεύει ασθενείς και λέει αυτό όχι, αυτό δεν είναι κακό, είναι θείο χάρισμα. Τον είδε δηλαδή το Χριστό σαν πάρα πολύ σπουδαίο. Αφού τον ρώτησε σε κάποια στιγμή πόθεν εσύ, από πού είσαι εσύ, ο Χριστός δεν του απαντούσε και του λέει εμεί ου λέει, σε μένα δεν απαντάς, του λέει. Εν πάση περιπτώσει, του λέει εδώ σε κατηγορούν ότι είσαι βασιλιάς και θες να πάρεις τη βασιλεία της Ιουδαίας από τον Καίσαρα. Είσαι βασιλιάς. Περιμένει να του πει ο Χριστός όχι. Οπότε να πει ελεύθερος. Ο Χριστός όμως δεν του λέει όχι. Του λέει εσύ είπας. Του έκανε και άλλες ερωτήσεις ο Πιλάτος στο θέμα της βασιλείας και του απήντησε ο Χριστός, αυτό το ρωτάς εσύ ή σου είπαν οι Εβραίοι να το ρωτήσεις? Αλλά ο Πιλάτος δεν είχε όρεξη για συζήτηση. Φωνάζει τους Εβραίους και τους λέει εγώ δεν βρίσκω τίποτε εις βάρος του. Εκείνοι άρχισαν να λένε Σταύρωσον, σταυρωθήτω, Σταύρωσον, Σταύρωσον, σταυρωθήτω. Αυτός είναι κακός, είναι εκείνο, είναι τ' άλλο. Ο Πιλάτος τους λέει ξεκάθαρα, εμείς ψεύδεστε, εσείς λέτε ψέματα. Μα είναι γεγεννημένος από αμαρτία και αρχίζουν να κατηγορούν την Παναγία τους. Διακόπτει ο Πιλάτος. Ψεύδεστε. Και η γενιά σας ήταν διαβολική πάντοτε και αχάριστη στους ευεργέτας σας. Εμείς λέει αχάριστοι στους ευεργέτες μας. Και ποιος λέει μας έχει ευεργετήσει, λένε οι Εβραίοι, και εμείς είμαστε αχάριστοι απέναντί του. Ο Πιλάτος ήταν πολύ μορφωμένος, γνώριζε καλά την Παλαιά Διαθήκη. Ποιος σας έχει ευεργετήσει και είσαστε αχάριστοι? Πρώτα απ' όλα ο Θεός σας. Εσείς δεν λέτε ότι σας έβγαλε από την Αίγυπτο, σας απείλαξε από τη δουλεία του Φαραώ και πώς του φερθήκατε? Αρχίσατε να πιστεύετε άλλους θεούς. Δεν είχαν τι να πούν οι Εβραίοι. Βλέπει ο Πιλάτος ότι δεν στέκουν οι κατηγορίες και λέει για αυτά τα οποία τον κατηγορείτε εγώ τον θεωρώ αθώο. Δεν βλέπω
κανένα πτέσμα εις βάρος αυτού του ανθρώπου. Και προσέξτε, μη τον θανατώσετε. Του λένε όχι, αυτό αλλάζουν τώρα την κατηγορία. Ότι είναι βλάστημος, ότι λέει τον εαυτό του Υιό του Θεού, ότι δεν τηρεί τα Σάββατα, ότι μπορεί να γκρεμίσει τον ναό του Σολομώντος και να το χτίσει, δεν αλλάζουν. Και τη μεταφέρουν στο πολιτικό, στο οποίο δεν μπορούσε ο Πιλάτος να μείνει αδιάφορος. Του λένε ότι εμείς θέλουμε βασιλιά τον Καίσαρα και ο Χριστός θέλει να γίνει βασιλιάς. Δεν τηρεί τους νόμους του Καίσαρος, είναι εναντίον του Καίσαρος. Το ξανακαλεί ο Πιλάτος και του λέει κοίταξε, αυτά τα οποία λένε οι Εβραίοι εγώ δεν τα πιστεύω, αλλά βοήθησέ με. Σε τελευταία ανάλυση αυτό του είπε, βοήθησέ με. Έβλεπε μπροστά του έναν άνθρωπο ο οποίος δεν εφοβείτο το θάνατο. Ή το ένας Άριος, δεν είναι το Σιμίτης, ή το Ξανθός με γαλανά μάτια. Και έχουμε για τη μορφή του πολλά στοιχεία, τα οποία θα σας πω μετά. Πρόσεξε του λέει, βοήθησέ με. Του είπε ο Χριστός ότι θα γίνει ό,τι είναι ορισμένο. Τι είναι ορισμένο? Ορισμένο είναι, του λέει, να σταυρωθώ και να αναστηθώ. Ο Πιλάτος απορεί. Έχει βγάλει τους Εβραίους έξω, κάθε μόνος στο θρόνο του. Και γίνεται μια ωραία συζήτηση. Είναι πολύ συγκινητική, διότι ο Πιλάτος για την ιδέα της δικαιοσύνης, χωρίς να έχει κανένα συμφέρον, υπερασπίζεται το Χριστό με κίνδυνο από τα συκοφαντίας των Εβραίων, οι οποίοι τελικώς επεκράτησαν με τα συκοφαντίας των εις βάρος του Πιλάτου. Του λέει ο Πιλάτος πάλι, είσαι βασιλιάς, θες να γίνεις βασιλεύς? Του απαντάει ο Χριστός, εμένα η βασιλεία μου δεν είναι σε αυτόν τον κόσμο. Άστα αυτά τώρα, τι με ενδιαφέρουν εμένα σε αυτόν τον κόσμο. Εσύ θες να γίνεις βασιλεύς? Δεν του απαντάει Χριστός. Εγώ γιατί ήρθα εδώ, του λέει, ήρθα για να μαρτυρώ την αλήθεια. Και κάνει μία ερώτηση ο Πιλάτος, η οποία είναι καταπληκτική. Του λέει, τι εστίν η αλήθεια? Τι είναι η αλήθεια? Ερώτηση στην οποία ο Χριστός δεν απήντησε. Δεν ήθελε να απαντήσει. Ξαναμπαίνουν μέσα οι Εβραίοι. Ο Πιλάτος τους έβλεπε με αντιπάθεια. Λένε λοιπόν ξαφνικά οι Εβραίοι ότι αυτός είναι τότε που ο Ηρώδης πήγε να σφάξει τα παιδιά και εκείνο και το... Ο Ηρώδης ήταν να τον σκοτώσει όταν είχε γεννηθεί και τα λοιπά. Μισό λεπτό λέει. Ο Ηρώδης είναι εδώ στα Ιεροσόλυμα και μάλλον είναι αρμόδιος να τον δικάσει ο Ηρώδης. Γιατί, λέει ο Πιλάτος? Διότι ο Ιησούς είναι Γαλιλαίος, δεν είναι Ιουδαίος και ηγέτης, βασιλεύς, επίτροπος της Γαλιλαίας ήτο εκείνη την εποχή ο Ηρώδης. Διατάσσει λοιπόν τους στρατιώτες του και τον πηγαίνουν στον Ηρώδη. Αναφέρει τώρα ο Απόστολος Λουκάς, και δεν το αναφέρουν άλλοι Απόστολοι, ότι ο Ηρώδης μόλις είδε τον Ιησού εχάρη μεγάλος, εχάρη λίαν, και άρχισε μία συζήτηση μαζί του. Είδε όμως ότι δεν του απαντά ο Χριστός, αυτός όμως τον εξετίμησε πολύ και γι' αυτό του χάρισε έναν άραφο χιτώνα, μια λαμπρή αισθήτα. Του χάρισε ένα ημάτιο που από τις πληροφορίες που έχουμε ήταν σαν την ντόγκα καντίτα, την τίβενο που εφόρουν οι υποψήφοι Ρωμαίοι συγκλητικοί. Και τον έστειλε πίσω στον Πιλάτο λέγοντας ότι εγώ δεν βρήκα κανένα παράπτωμα στον άνθρωπο και αστεία πράγματα να το σκοτώσουμε, για ποιο λόγο. Εκεί πλέον επιμένει ο Πιλάτος, κατηγορεί πάλι τους Εβραίους, αυτοί σταυρωθεί το και ρίχνουν και το σύνθημα. Δεν είσαι φίλος του Καίσαρος. Ο Πιλάτος τα φοβάται αυτά. Εκείνη την εποχή δεν ήταν εύκολο πράγμα να κατηγορηθεί κάποιος ότι δεν είναι φίλος του Καίσαρος. Είχε και περιπέτειες ο Πιλάτος, διότι τον είχαν συκοφαντήσει οι Εβραίοι στον ηγεμόνα της Συρίας, τον Βιτέλιο, ο οποίος τον συνέλαβε, τον έστειλε στη Ρώμη για να τον καταδικάσουν σε θάνατο, αλλά είχε πεθάνει ο Τιβέριος, είχε αναλάβει ο Καλιγούλας, ο οποίος έκανε την ποινή εξορία, δηλαδή είχε τέτοιες περιπέτειες. Οπότε θέλει πλέον να ικανοποιήσει τους Εβραίους και διατάσσει να μαστιγώσουν τον Χριστό. Τον μαστιγώνουνε. Είναι πλέον γεμάτος αίματα
τον παρουσιάζει στους Εβραίους και τους λέει είδε ο άνθρωπος, αυτοί φωνάζανε Σταύρωσον, Σταύρωσον, σώνει και καλά να το σταυρώσουνε. Εποφελείται από το έθιμο του Πάσχα ότι κατά την παράδοση ο ηγεμόν εδύνατο να αφήσει ελεύθερο ένα κακούργο και υπήρχε ο κακούργος ληστής ο Βαραβάς και είπε ποιον θέλετε να αφήσω, τον Ιησού ή τον Βαραβά. Βαραβά φωνάζουν όλοι. Οπότε πλέον ο Πιλάτος αντιλαμβάνεται ότι δεν μπορεί να υποχωρήσει. Είναι μοιραίον να θανατωθεί ο Χριστός, αλλά αυτός επουδενή λόγο θα συνενέσει. Τους είπε πάρτε τον και σταυρώστε τον εσείς. Εγώ δεν τον σταυρώνω. Και αποτείνεται πλέον στη Θεία Δικαιοσύνη. Διέταξε και φέρανε μία λεκάνη και μία ιδρύα με νερό και έπλυνε τα χέρια του και τους είπε νήτω τα σχήρας μου, είμαι αθώος του αίματος αυτού του δικαίου ή κατά άλλους καλού ανθρώπου. Μη σώψεστε, διότι εφωνεύσατε έναν δίκαιο και οι Εβραίοι εν χορό. Εφημάς το αίμα αυτού και επί των τέκνων ημών. Και τον παραδίδει στους Εβραίους, οι οποίοι άρχισαν να το χτυπούν, όπως αναφέρουν με τα πόδια, με τα χέρια, να τον βρίζουν και να του λένε μάντεψε ποιος σε χτύπησε και θα σε πιστέψουμε ότι είσαι Θεός, και τον οδηγούν πλέον στο Γολγοθά. Έφτιαξαν ένα σταυρό που ο Χριστός δεν μπορούσε να σηκώσει, διότι το βαρύς, αλλά και διότι σαν άνθρωπος ήταν βασανισμένος, είχε μαστιγωθεί, είχε χτυπηθεί και αγκάρεψαν κατά κάποιον τρόπο έναν Έλληνα πάλι, τον Σίμωνα τον Κυριναίο από την Κυρίνη που ήταν μια ελληνική πόλη, ο οποίος τον εβοήθησε και οδηγήθηκε σωστά για το μαρτυρικό θάνατο. Αφού προηγουμένως με εντολή του Πιλάτου έγραψαν στα ρωμαϊκά που ήταν η γλώσσα της αυτοκρατορίας, στα ελληνικά που ήταν η γλώσσα που ομίλουν όλοι και στα εβραϊκά για να καταλάβουν οι Εβραίοι Ιησούς Ναζωραίος βασιλεύς του Ιουδαίων. Και πήγαν οι Εβραίοι και του διαμαρτυρήσαν και είπαν όχι, να γράψεις ότι λέγει ότι είναι βασιλεύς των Ιουδαίων. Και ο Πιλάτος τους απήντησε, γέγραφα, ό,τι έγραψα το έγραψα. Και βγαίνει πλέον από το προσκήνιο της ιστορίας. Χάθηκε μετά, έχουμε πληροφορίες ότι πέθανε το 39 μετά Χριστόν, κατά άλλους αυτοκτόνησε, κατά άλλους όπως ο Μαλάλας και ο Σουίδας τον σκότωσε ο Νέρον, κατά άλλους ευαπτίστη χριστιανός και η Καθολική Εκκλησία, συγκεκριμένα η Αιθιοπική Εκκλησία, ένας κλάδος που είναι κράμα Ορθοδοξίας, Καθολικισμού κτλ. Είναι η Αιθιοπική Εκκλησία, σήμερα τον θεωρεί Άγιο και τον λατρεύει ως Άγιο. Έτσι χάθηκε ο Πιλάτος. Ο δε Χριστός ακολούθησε την οδό του μαρτυρίου. Πρέπει να δεχθούμε ότι ο Πιλάτος υπερίσπισε τον Χριστό, τουλάχιστον 8 φορές αντετάχθη στους Εβραίους, δεν τον κατεδίκασε διαλόγους θρησκευτικούς όπως ήθελαν οι Εβραίοι, αλλά διαλόγους πολιτικούς. Και είναι βέβαιο ότι εάν του έλεγε όχι εγώ δεν είμαι βασιλεύς, αστεία συκοφάντες, μπορεί και να μην τον παρέδιδε στους Εβραίους. Όμως δεν ευθύνεται για την καταδίκη. Τον παρέδωσε στους Εβραίους και αυτός έπλυνε τα χέρια του. Οι Εβραίοι, χωρίς να έχουμε τίποτε εναντίον τους, με τη σταύρωση του Χριστού έγιναν γνωστοί παγκοσμίως. Επεκράτησε ο χριστιανισμός και όλοι μάθαν τους Εβραίους, διότι μέχρι τότε ήσαν άγνωστοι στην παγκόσμια ιστορία. Έχουν προσπαθήσει να αποτινάξουν την κατηγορία της σταυρώσεως του Χριστού. Ο Πάπας προετών έβγαλε μια απόφαση ότι συγχωρούνται οι Εβραίοι, τους συγχώρεσε, τους έδωσε άφηση αμαρτιών. Αλλά δεν χρειαζόταν να το κάνει αυτό ο Πάπας, διότι το έκανε πρώτος ο Χριστός, ο οποίος είπε άφες αυτοί οι σουγγάριδες τυπίους, μην τους τιμωρήσεις, δεν ξέρουν τι κάνουν. Αλλά έχουν προσπαθήσει
να αμβλύνουν τα δυσμενείς εντυπώσεις ότι σταύρωσαν τον Χριστό. Και κάθε τόσο βάζουν κάποιον καθηγητή, πρόσφατα βάλανε έναν Πανεπιστήμιο Αθηνών που δημοσίευσε ένα άρθρο στην εφημερίδα Ελευθεροτυπία και αλλού, ότι δεν τον σταύρωσαν οι Εβραίοι ακριβώς, αλλά πράκτορες των Ρωμαίων. Αυτά τώρα δεν είναι σοβαρά πράγματα. Δεν θα αλλάξουμε την ιστορία, δεν θα αλλάξουμε και τη θρησκευτική ιστορία, διότι αυτοί που φώνασαν Σταύρωσον δεν ήσαν πράκτορες των Ρωμαίων, ούτε πράκτορες των Ρωμαίων ήταν ο αρχιερεύς ο ένας και ο αρχιερεύς ο άλλος, ούτε πράκτορας των Ρωμαίων ήταν ο Πιλάτος, ο οποίος εν προκειμένου αντέστη στη σταύρωση του Χριστού. Πρέπει λοιπόν τον Πιλάτο να μην τον βλέπουμε με μίσος, να τον βλέπουμε με συμπάθεια, διότι συμπαραστάθη στον Χριστό όταν, χωρίς να έχει κανένα συμφέρον, χωρίς να έχει κανένα όφελος, όταν οι μαθητές του τον πρόδωσαν, ο Ιούδας τον πρόδωσε, τον αμφισβητούσαν, ο Θωμάς δεν πίστευε και το χειρότερο όλων ο Πέτρος, ο οποίος τον ειρνήθη 3 φορές και ορκίζεται, δεν έχω καμιά σχέση μαζί του. Αυτά ήθελα να σας πω αυτές τις Άγιες μέρες. Χρόνια πολλά.